κύριε. Καλησπέρα σας, παρακαλώ, τα πάρετε. Ένα σαντουιτσάκι θέλω, να βάλετε ρωσική, ντοματούλα, πατατούλες και σουβλάκι. Α, το σουβλάκι μας τελείωσε σήμερα, δυστυχώς, κύριε. Μάλιστα, τελείωσαν τα σουβλάκια. Δεν πειράζει, πίτα έχετε. Ένα θα ήθελα με διπλή πίτα, αλλά ανάμεσα είμαι λίγο ιδιότροπος. Αυτό θα ήθελα να βάλετε χτυπητή. Από πάνω θα βάλετε ντομάτα, πατάτες και 2 σουβλάκια μαζί, διπλό δηλαδή. Σας είπα, κύριε, το σουβλάκι τελείωσε. Ό,τι άλλο θέλετε. Μάλιστα, το στιέρα έχετε, κύριε. Βεβαίως, κύριε. Ωραία, θα ήθελα στην τοστιέρα να πατήσετε ένα ψωμάκι, να γίνει έτσι τραγανιστό που μου αρέσει. Θα βάλετε μια στρώση ρωσική, κρεμμυδάκι, ντοματούλα, πατατούλες, τι βάζετε κτλ. Θα βάλετε και το σουβλάκι βέβαια. Μέσα τη λήξω να το φάω. Τρελός είσαι, κύριε. Σας είπα το σουβλάκι τελείωσε να πούμε. Με τρελαίνεις πρωί-πρωί. Και γιατί φωνάζει τον πελάτη, κύριε. Γιατί είσαι τρελός, σου είπα 10 φορές το σουβλάκι τελείωσε. Άσυχτη να πούμε, παίρνα έξω. Είπε άσυχτη τον πελάτη, παίρνα έξω. Φτωχός δεν θα πεθάνει, το ξέρεις. Άντε ρε βλαμμένη, φύγε από εδώ πέρα. Φτωχός. Στο διάλογο να πούμε, φύγε. Φτωχός. Φύγε από εδώ πέρα να πούμε. Στο διάλογο. Ανώμαλε. Ρε, βλέπεις τι περνάω να πούμε, βλέπεις τι περνάω εδώ πέρα μέσα. Τα βλέπω ρε φίλε και θαυμάζω την ψυχραιμία σου. Εγώ άμα ήμουν στη θέση σου θα έπαιρνα το ταψί με τα σουβλάκια και θα το έβγαινα στο